Να γίνω φιλόλογος, μαθηματικός, φυσικός, χημικός, βιολόγος, άρα να γίνω εκπαιδευτικός. Όχι. Η εκπαίδευση είναι ένας από τους επαγγελματικούς δρόμους που μπορεί να έχουν οι επιστήμες αυτές. Σίγουρα αυτές τις επιστήμες τις έχουμε συνδέσει σε μεγάλο βαθμό με την εκπαίδευση, γιατί ήταν ένας από τους πιο κλασικούς δρόμους που μπορούσαν να οδηγήσουν σε μια επαγγελματική αποκατάσταση ή γιατί κάπως έτσι μεταφράζουμε τις επιστήμες αυτές. Όμως πλέον θα πρέπει να σκεφτούμε διαφορετικά. Οι επιστήμες αυτές δεν είναι μόνο εκπαίδευση. Ίσως οι επιστήμες αυτές πλέον να μπορούν να οδηγήσουν σε πολλούς και διαφορετικούς δρόμους. Μην ξεχνάμε ότι με την έλευση της τεχνητής νοημοσύνης τα πράγματα έχουν αλλάξει πολύ. Μιλάμε πλέον για βιοπληροφορική, για ανάλυση δεδομένων, για ψηφιοποίηση της γλώσσας. Άρα καταλαβαίνετε ότι όλες αυτές οι επιστήμες μπορούν να οδηγήσουν σε πολλούς διαφορετικούς δρόμους με μεγάλες επαγγελματικές προοπτικές. Άρα εξετάστε τις επιστήμες αυτές μέσα από τις επιλογές που σας δίνουν και φυσικά με μεγάλο δεδομένο αν μπορείτε εσείς να υπάρξετε μέσα σε αυτές τις επιστήμες. Εξετάστε τα προγράμματα σπουδών, δείτε τα διαθέσιμα μεταπτυχιακά που αυτή τη στιγμή υπάρχουν, αλλά δείτε και τους μελλοντικούς δρόμους που ανοίγονται μέσα από αυτές τις επιστήμες. Και σίγουρα η εκπαίδευση δεν είναι μόνο ο δρόμος που οδηγούν αυτές οι επιστήμες. Καλή συνέχεια και μην ξεχνάτε, το μέλλον μας το σχεδιάζουμε εμείς.